Βγήκε ο Οδυσσέας έπειτα και πλάγιασε στην πλήμη ήσυχα. Μπήκανε κι αυτοί και κάθισαν στους πάντους σειρά και λύσαν το σκηνί όξω από τον τρίπιο βράχο. Και μπρος τα πίσω γέρνοντας, τη θάλασσα σκορπούσαν. Ύπνος γλυκός χυνότανε στα μάτια του Οδυσσέα. Ύπνος βαθύς, ασάλευτος. Λες και έμοιαζε θανάτου. Πώς τρέχουν τέσσερα άλογα, ζεμένα, ορμούν στον κάμπο, όταν απάνω τους με μιας το καμιτσί χτυπήσει και ανάερα λες σηκώνονται γοργά. Το δρόμο παίρνουν, έτσι ψυχή του καραβιού σηκώνονταν, ρίμουν. Και πίσω αφροστεφάνωτο, το κύμα το χτυπούσε, του πολιτάρα του γυαλού, πελώριο, φουσκωμένο. Και έκοβε δρόμο ατράνταχτο, που μήτε το γεράκι στο δρόμο, δεν θα το πω. Το πιο γοργόφτερο όρνο.
Έτσι είπε ο Ποσειδώνας. Και τα σύννεφα συνάζει. Στα χέρια, την τρίαινά του αδράχοντας, το πέλαο συνταράζει. Κι όλες τις μπόρες σήκωσε, κάθε λογή σαν έμου. Και σκέπασε στεριά, μαζί και θάλασσα, με νέφια. Απ' τα ουράνια χύθηκε σκοτάδι και φυσούσαν μαζί ο Σιρόκος, κοινοτιά και ο Ζέφυρος, αέρας φορτουνιασμένος, και ο Βοριάς που φέρνει παγοκαίρι. Θεριά μεγάλα κύματα στο διάβα του κυλώντας. Γόνατα τότε και η καρδιά κοπήκαν του Οδυσσέα και είπε βαριά στενάζοντας στην άφοβη ψυχή του. Αλίμονό μου δύστυχος, στο τέλος τι θα γίνω. Έτσι είπε και κατάκορφα τον χτύπησε άγριο κύμα, με λύσα ορμώντας φοβερή, που τράνταξε όλη η σκάφη και πέρα μέσα στα κύματα τον πέταξε τον ίδιο. Και από τα χέρια του φύγε το διάκι που κρατούσε και το κατάρτι του σπάσε στη μέση ανεμοζάλη, που από τον ανέμον πλάκωσε το πάλεμα με λύσα. Και έπεσα λάργα το πανί στο κύμα και η αντένα.